Εδώ είναι. Είναι όλα έτοιμα για απόψε. Έτοιμα, καπετάνιο. Έχεις τις φόρες για τα σκυλιά, ρε Χαϊδούπη. Αν τις έχω, λέει. Εδώ είναι στο τραβά, καπετάνιο μου. Ψιλοδουλεμένες μία-μία. Πάμε για λιμένη. Πολύ με τη δουλειά μάχεσαι, Ωρελιάκο. Λες και τα χωράφια είναι δικά σου. Δεν έχεις μάτια και για τίποτα άλλο. Γιατί άλλο θες να έχω? Ξέρω κι εγώ. Λες η δουλειά να έχει μόνο μορφιά σε αυτόν τον κόσμο. Τι θες να πεις? Κάθε κοπέλα στο χωριό σε λαχταράει. Τι καρτεράς και δεν διαλέεις. Κάνε δουλειά, σωρή, και δεν σου πέφτει λόγος. Ναι, ωρί, πίλιο! Ναι! Πολύ ψηλά σήκω στη ματιά σου, ρε Λεβέντη, και θα στραβωθείς. Καλώς την κυρά. Καλημέρα, Μπάρμπα Πέτρο. Κάθισε. Εσείς οι άλλοι, τι σταθήκατε? Δουλειά σας. Εσύ. Εμένα φώναξες? Ναι, εσένα. Τι με θες? Έλα εδώ. Στους ορισμούς σου. Πάρε τ' άλογο για πότισμα. Με τα χαράς. Κατέβα κάτω. Κατέβα! Να το ποτίσεις, σου είπα. Εμπρός, τι στέκεις. Απ' το χαλινό. Καλώς τον αφέντη. Γεια στο Κωνσταντή. Ωραία, Νικόλα. Εδώ είμαι, αφέντη. Πώς πάμε στο όργωμα, ωραία? Όπως και χθες, μόνο που για το πεφάλι που αρρώστησε δουλεύει ο Ιάκος ο Πουρνόβας. Ποιος είπες? Ο Ιάκος ο Πουρνόβας. Φωτεινή! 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 Πού είναι η αδερφή μου? Η κυρά δεν γύρισε, αφέντη. Γιατί που πήγε? Δεν ξέρω. Δεν φύγε μόνη της ή μετάλογο? Μετάλογο. Είναι ώρα Καμπόση. και δεν ξέρεις που πήγε. Δεν μου είπα, αφέντη.
είναι η κυρά σου, μωρή? Δεν ξέρω, Φέντη. Πού είναι η κυρά σου, είπα? Δεν μου είπε, Φέντη, να με κάψει η Παναγία. Λέγε, μωρή, πού πήγε? Το όργωμα πήγε. Στο όργωμα, Να πούνε στο χωριό. Μέχρι τα αυτιά μου φτάσανε κουβέντες. Ότι σηκώνεις τα μάτια σου και με κοιτάς. Δεν σε κοίταξα εγώ πρώτος. Εσύ με κοίταξες. Τι πες, Λιάκο Μπουρνόβα? Εγώ σε κοίταξα πρώτη. Ναι, εσύ. Αύριο κιόλας. Έρχομαι στον αδερφό σου, συζητάω και τελειώνουν όλα. Τι έμαθες? Φωτεινή! Φωτεινή! Φωτεινή. Πώς έβανε στο νου σου, ρε ψωμοζήτη, ότι εσύ ο Παρακατιανός, ο Λιάκος ο Μπουρνόβας, είσαι σε θέση να κοιτάξει τα μάτια των άρχοντα, τον Οταρά, τον αδερφό μου? Μου πάνε πως ήταν και εκείνος ο Λιάκος ο Μπουρνόβας μαζί σου. Τον είχε στείλει, λέει, να σου ποτίσει τ' άλογο. Πού πας? Γύρισε σπίτι! Έχω μια δουλειά να κανονίσω. Πάλι πεινάς? Καλά, θα σου φέρω. Έλα.
Καλή σου ώρα πηγή. Καλή σου ώρα, Παναγινοταρά. Ήρθα για το Λιάκο, δεν είναι εδώ? Ο αδερφός μου οργώνει στα χωράφια σου από το πρωί. Δεν το ξέρεις? Μόνη σου είσαι? Μόνη. Δεν θα μου βγάλεις ένα νερό μια και ήρθα? Με τα χαράς. Μεγάλωσες τώρα. Και ομόρφινες, το ξέρεις. Να σε βοηθήσω. Με θέλετε τίποτα άλλο? Πήγαινε στα μάτια. Εγώ πηγαίνω. Φωτεινή! Έλα εδώ. Πες μου. Πες μου την αλήθεια. Έχεις τίποτα με αυτόν τον? Τροπή σου και που το σκέφτηκες. Έλα, κυρά μου, σου φέγγω. Άσε, Γιαννούλα, νηστάζεις. Πήγαινε κοιμήσου. Καληνύχτα, κυρά. Καληνύχτα.
Γρήγορα, κοκόνα μου. Γρήγορα, ρε! Γρήγορα, καπετάνιο. Αντού, ρε. Κουνήσου, μωρινό. Άντε, γρήγορα. Αφέντη, τρέχα. Τι είναι? Τα σκυλιά. Τι! Φωλιασμένα. Φωλιασμένα. Τα δικά μας. Ναι. Τρέχα, ξύπνα τους όλους. Α, τον άτιμο τον Μπουρνόβα. Καλέ, Εφέντη, τι έγινε, πού είναι η κυρά μου? Στο διάολο κι εσύ και δάφτη. Τρέχτε, μωρέ. Πού είναι οι άλλοι? Να ο Νικόλας, ήρθε. Εσείς! Κουνηθείτε! Ξελώστε τα άλογα! Αρματωθείτε! Κορυφηγή! Έβγα έξω! Πού είναι ο Χαΐνης ο αδερφός σου? Εδώ με Παναγινοταρά. Τι σκούζεις μες τη νύχτα. Εδώ είσαι εσύ. Φατινή! Έβγα έξω! Ψάστε το σπίτι! Στον τόπο, ρε! Ποιον έχασες Παναγινοταρά και τον γυρεύει σπίτι μου? Αφέντη, αφέντη! Αφέντη νοταρά! Μίλα, ωραία, τι είναι! Αφέντη νοταρά, κοίτα! Τι είναι αυτό? Ο νηστής, ο καπετάν Αρμανίτης! Αυτός έκλεψε την κυρά! Α, τον άτιμο! Πού τρέχεις, ωραία? Να χτυπήσω την καμπάνα. Γιατί? Δεν θα τους χτυπήσεις. Αυτή η δουλειά είναι δική μου, εσένα δεν σου πέφτει λόγος. Είμαι μαζί σου. Δεν χρειάζεται, θα πληρώσω τα λίτρα. Πόσα ζητάει ο Ρογιακουμή? 5.000 τάλαρα, αφέντη! Το σκύλο, μέχρι πότε? Μέχρι αύριο βράδυ! Σαν πολλά δεν είναι. Θα τα βρω. Λιάκο, τι είναι? Τι τρέχει? Κυφτόγιανε, μην αρχίσεις γιατί δίψασα. Καλά, δεν θα αργήσω.
Στάσου άρμιο! Ψαρματός! Και τους λάχια Σίκιμ! Και τους λάχια! Έτσι, μπράβο! Για προχώρας, Γιάσκα! Για προχώρα! Για προχώρα! Για προχώρα! Στάκα τώρα! Οπ! Και ένας λαγός! Να το στουπάω! Σκασμός! Ποιος είσαι του λόγου σου, ρε? Τι χαλεύεις εδώ πάνω? Ήρθα για την αφεντιά σου. Έτσι αρματωμένος? Για τη δουλειά που ήρθα, αρματωμένος έπρεπε να έρθω. Και για ποια δουλειά ήρθες, ωραία? Ήρθα να πάρω την κυρά. Α, έφερες τα λίτρα? Βλέπεις να κουβαλάω τίποτα? Μόνος ήταν ο Ερκαϊδούπη. Μόνος του καπτάνιο! Και τι ήρθες να κάνεις, είπες? Ήρθα να πάρω την κυρά. Α, ήρθες να πάρεις την κυρά, Δέστε τον! Πες τους να μη σαλέψουν. Πες τους! Α, το σκύλι του άτομου! Αν κάνετε ένα βήμα, τον έσφαξε σαν τραγή! Πετάτε το όπλο, ρε! Σαρματωθείτε! Σάμα τι πρέπει να τους το πει η αφεντιά σου! Εμπρός στις τέχεις! Σαρματωθείτε, ρε! Εγώ ξερματώθηκα. Όχι εκεί, Λεβέντη μου! Όχι έτσι! Από εδώ, λέω, ρε! Μπροστά μου! Μπροστά μου, είπα! Πετάτε τα όπλα στον κρεμό! Κάντε τι σας λέει, ρε! Μακριά, Λεβέντη μου! Και με δύναμη! Εγώ το πέταξα. Αντού ρε, κογηθείτε. Δεν ακούσατε τι που καπιτάνιος. Όχι. Είπε να το πετάξουμε. Τι διατάζεις τώρα? Πάρε το όπλο μου! Πάρε το όπλο μου, είπα! Σε μένα το λες, Λιάκο Μπουρνόβα. Ναι, σε σένα. Κουνήσου λοιπόν, τι στέκεις! Το πήρες! Ναι. Δώστα μου τώρα! Μη σαλέψεις, Λιάκο Μπουρνόβα. Μη σαλέψεις, είπα. Τι θες να κάνεις, λέγε! Ήρθες πεζός ή μάλογο? Ήρθα με τα λογό μου. Πούντο. Κάτω στο μονοπάτι. Καβάλα το και φύγε. Μόνος μου. Ναι. Και εσύ Μη σε νοιάζει για μένα. δεν ήρθα για να φύγω μόνος μου. Ήρθα να σε γλιτώσω. Σου είπε κανείς να έρθεις να με γλιτώσεις, Λιάκο Μπουρνόβα. Θα σε σκοτώσουν.
Είναι σκυλιά. Θα φέρει ο αδερφός του τα λίτρα. Αν προλάβει. Ψηλά στο βράχο το νου σου. Απάνω το ρε! Απάνω το φτάνιου. Κάτω χέρια! Στον τόπο ρε! Στον τόπο ρε! Μην κουνηθεί κανένας! Στάλογο τώρα. Τρέξε στάλογο. Τα όπλα απ' τα κατάκια σας ρε! Τον άνθρωπο που μου χάσες θα μου το πληρώσεις με το τομάρι σου ρε Καΐνη! Να μου το θυμάσαι ρε αυτό! Τ' ακούς? Τα λίτρα φορτώθηκαν, αφέντη. Μπορούμε να κινήσουμε. Καλησπέρα Παναγίνοταρα. Σου φέρα την αδερφή σου. Κυρά μου! Κυρά μου! Πλήρωσέ τον. Ξεφορτώστε μια κάσα. Ξεφορτώστε μια κάσα, είπα! Άστε γρήγορα ρε, τι στέκεστε. Δώσ' του τα ώρα, Νικόλα. Δικά σου, Λιάκο Μπουρνόβα. Σταθήνω για τον κόπο σου. Νικόλα! Δώσ' του τα πίσω. Τι είπες, ωραία! Δεν τα θέλω. Τι πάει να πει δεν τα θέλεις. Αφού στα έδωσα, είναι δικά σου. Αφού είναι δικά μου, στα χαρίζω. Τι είπες, Λιάκο Μπουρνόβα! Εσύ θα μου χαρίσεις. Δώσ' τα στους φτωχούς. Και εσύ τι είσαι, δεν είσαι φτωχός. Πρέπει να ταπεινωθεί αυτός. Πρέπει να φάει μούρι του χώμα. Τρομάρα να τους έρθει, ζουρλάθηκαν όλοι με το Λιάκο. Του έχουν στήσει γλέντι για σήμερα. Καλημέρα, δέσπο. Εγώ του το είπα πως δεν ήταν να κάνω με αυτό να μην δεχθείτε το αρχοντικό μπαξίσι.
Η υπερηφάνεια είναι αμαρτία, Παναγινοτάρα. Το λέω και για του λόγου σου, Καλημέρα. Πάμε. Πήγαινε μόνη σου, εγώ θα μείνω. Τι θα κάνεις? Δεν ξέρω. Αλλά ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει σήμερα. Ένας, μωρέ παιδιά, ένας αϊτός καθόταν, ναι, καθόταν. Και εκεί, μωρέ παιδιά, και κοίταζε τα νύχια του, τα νύχια του. Και κοίταζε τα νύχια του. Καλώς τον αφέντη. Άρχοντα νοταρά, κόπιασε. Ποιος από εσάς είναι λεβέντης και καλός σκοπευτής να παραβγεί μαζί μου στο σημάδι? Είπα, ποιος από εσάς θέλει να βγει μαζί μου στο σημάδι? Εγώ, Παναγινοταρά. Κόπιασε. Φτιάξε τους στόχους, ωραία κουτσούμπι. Αμέσως, αμέσως. Στις προσταγές σου, Άρχοντα Νοτάρα. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος, Άρχοντα νοταρά. Ρίξε. Σειρά μου τώρα, Άλλος κανένας? Φτιάξε το στόχο, ρε κουτσούμπι. Αμέσως, αμέσως, Άρχοντα Νοτάρα. Ποιος λεβέντης έχει σειρά τώρα? Εγώ, Παναγινοταρά. Κι εγώ! Κι εγώ. Κι από περιβόλια
Παναγιά μου. Ήρθε η σειρά σου, Λιάκο Μπουρνόβα. Ο στόχος στήθηκε. Ή μήπως έπιες πολύ και το χέρι σου τρέμει. Έβγα μπροστά, ρε Λιάκο Μπουρνόβα! Σκιάζεσαι! Ρίξε. Ρίξε πρώτος. Σειρά σου, Μπουρνόβα. Στον αέρα οι στόχοι! Βρακουτσούμπι! Εδώ είμαι, άρχοντα νοταρά. Τσακί σου δώσε τους στόχους. Αμέσως, άρχοντα νοταρά. Τσακίστηκα. Η στόχη είναι έτοιμη, Παναγινοταρά. Ρίξε. Εσύ πρώτος, Παναγινοταρά. Έτοιμος. Μπράβο. Σειρά σου τώρα. Έτοιμος. Μπράβο, ρε Λιάκο Μπουρνόβα! Είσαι αητός! Διπλή στόχη! Βρακουτσούμπι! Τσακί σου δώσε τις κούπες. Εδώ τις έχω, άρχοντα νοταρά. Έτοιμες. Ή μήπως δεν μπορείς με διπλούς στόχους, Λιάκο Μπουρνόβα. Ό,τι μπορείς εσύ, το μπορώ κι εγώ, Παναγινοταρά. Δώσε μου το όπλο σου, ρε Πανούτσο. Έτοιμος, Παναγινοταρά. Μήπως θέλεις να δοκιμάσεις το όπλο πρώτα. Ή το ξέρεις. Το ξέρω. Ρίξε τότε. Εσύ πρώτος. Έτοιμος. Η σειρά σου τώρα, Λιάκο Μπουρνόβα. Έτοιμος. Σκασμός! Λιάκο Μπουρνόβα, οι δυο μας στόχοι. Ανοίξου. Ανοίξου, είπα να σε χτυπήσω. Ή μήπως φοβάσαι. Αν φοβάσαι μπορείς να το πεις. Δεν φοβήθηκα ποτέ, Παναγινοταρά. Ανοίξου τότε. Τραβηχτείτε! Χτύπα. Εσύ πρώτος.
Όχι εσύ πρώτος! Εγώ είμαι άρχοντας. Εσύ πρώτος, Παναγινοταρά. Χτύπα, είπα, αλλιώς θα σε χτυπήσω. Λιάκο! Λιάκο, στάσου! Μην το χτυπήσεις. Μην το χτυπήσεις. Χάσου από πρόσωπο! Ντροπιασμένη! Ντροπιασμένη. Ντροπιασμένη. Σήκω πηγή. Όχι. Σήκω, είπα. Κοίταξε με. Όχι ποτέ. Κοίταξέ με. Ποιος σε ντρόπιασε? Ποιος σε ντρόπιασε, πες μου. Αυτός. Λέγε αυτός. Τα ακούσατε, χωριανοί. Έπεσε το τουφέκι. Τούτη τη στιγμή αραβώνιασα την αδερφή μου με τον άρχοντα Νοταρά. Την άλλη Κυριακή θα γίνει ο γάμος τους στον Άγιο Μινά. Είσαστε καλεσμένοι. Για την άλλη Κυριακή, είπα, στον Άι Μινά. Προσέ κύριε έκραξα και προς τον Κύριον εδεήθη. Πρόσεξον κύριε και εισάκουσον με. Άκουσον κύριε και λέησον με. Και δώσε φώτιση κύριε εις το δούλον σου τον άρχοντα Παναγίνοταρά να έρθει εις το γάμο να πάρει τη φτωχούλα. Ή να μη χαρώσουν οι εχθροί σου κύριε. Ή να μη κατευσχυνθώ εις τον αιώνα. Φάνηκε κανείς δραποστολή? Δεν κρικάω τίποτης, Παπαφώτη. Προσέ κύριε υψώνω την φωνή μου. Αν έβαρες το καμπαναριό από εκεί θα γρικάς καλύτερα. Την φωνή της δεήσεώς μου. Γιατί να ανέβω στο καμπαναριό, αφού και από την αυλή βλέπω. Ανέβα βρε παλιογραμματικούδι. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιόν σου. Κάμε να ακούσω αγαλίαση και φροσύνη. Έρχονται, Παπαφώτη, έρχονται. Ποιος έρχεται? Ο Λιάκος με την πηγή. Ο Νοταράς φάνηκε. Όχι. Ανέβαρες το καμπαναριό κι άμα φανεί ο Νοταράς. Γιατί κύριε ίστασε μακρόθεν? Καλημέρα, Παπαφώτη. Την ευλογία σου. Καλώς τον. Η νύφη ήρθε. Το ξέρω πως ήρθε νύφη. Ο γαμπρός φάνηκε. Δεν τον βλέπω. Άμε τότε έξω να γναντέψεις κι άμα φανεί έλα και πες μου. Θεέ μου, κράζω και δεν αποκρίνεσαι. Γιατί κρύπτεσαι εν καιρό θλίψεως? Έρχεται ο Νοταράς, Παπαφώτη. Ευλογητός ο Κύριος, διότι ήκουσε τη φωνή της δεήσεώς μου. Άναψε τα κεριά, ρε. Ήρθα για το γάμο. Έφερα και το γαμπρό.
Κατέβα για κουμί. Ο άνθρωπός μου ο Γιακουμής παίρνει την πηγή με την ευχή μας. Αλλά λέω και με την ευχή σας. Έτσι δεν υπάρχει ντροπή για κανέναν. Μήπως έχει κανείς από εσάς να πει τίποτα? Και τους πρικίζω σαν άρχοντας. Φέρε μπροστά το μουλάρι, Παρασκευά. 1000 χρυσά τάλαρα. Να ζήσουνε σαν βασιλιάδες. Και τώρα καλά στέφανα. Μη με αγγίζεις. Μεγάλωσες τώρα, βέβαια. Και ομόρφωνες, το ξέρω. Ο άνθρωπός μου ο Γιακουμής παίρνει την πηγή με την ευχή μας. Έτσι δεν υπάρχει ντροπή για κανένα. Ποιος είναι εκεί? Εγώ, κυρά. Κάποιος πέθανε.
Παναγίνο Ταρά, κοίτα το έργο σου. Στην ψυχή της αδερφής μου που την έπνιξες, ορκίζομαι πως αυτό θα το πληρώσεις με το αίμα σου. Γιατί τώρα τίποτα δεν σε γλιτώνει από τα χέρια μου πια. Τώρα, Άρχοντα Παναγίνο Ταρά, θα πεθάνεις. Πηγίτσα. Τι κάνεις εκεί? Τρώνω για το δείπνο. Πού είναι η κυρά σου? Στην κάμαρά της. Της είπατε να έρθει? Της είπαμε. Γιατί δεν ήρθε? Δεν ξέρω. Στο διάολο! Φεύγατε όλοι! Φωτεινή! Φωτεινή! Με φώναξες. Γιατί δεν κατέβηκες για το δείπνο? Δεν πεινώ. Δεν πεινάς, Ούτε χτες πεινούσες, ούτε προχτές. Απ' την ημέρα που... Την ημέρα που ένας παρακατιανός, ένας τυποτένιος έκανε και σκιάχτηκες και κλείστηκε στο σπίτι σαν δαρμένο σκυλί. Φωτεινή, μην ξεχνάς πως για ό,τι έγινε, εσύ... Αν εσύ δεν μπορείς να βγεις μπροστά του, τότε κάποιος άλλος πρέπει να το κάνει. Τι θέλεις, Κωνσταντίν? Είναι ένας καλόγερος απ' έξω. Θέλει να σου μιλήσει. Αύριο πες του. Λέει πως πρέπει τώρα. Ποιος είναι, το ξέρεις? Όχι. Μίλα, τι θέλεις, Άγιε Πάτερ? Αυτό που έχω να σου πω πρέπει να τα ακούσουμε οι δυο μας. Πήγαινε, Κωνσταντί. Από ποιο μοναστήρι έρχεσαι, Άγιε Πάτερ? Έρχομαι σαν φίλος.
Λέγε τι θέλεις. Με τα μισά από όσα σου γύρεψα για την αδερφή σου. Με τα μισά του μισού. Τον καθαρίζω και γλιτώνεις. Ποιον? Ξέρεις ποιον. Αυτόν που έγινε ταγάρι και των διονών μας. Λοιπόν, τι λες? Ναι. Ναι. Μέσα. Μέσα. Το χέρι σου. Σύντομα θα ακούσεις το μαντάτο. Ωρα καλή. Νάτος. Ήρθε επιτέλους. Καλώς ήρθες, Παναγίνο Ταρά. Σε περίμενα. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Εσύ είσαι? Μίλα, για δεν μιλάς. Εγώ είμαι Λιάκο Μπουρνόβα. Και τι θες? Ήρθα να χτυπηθούμε. Τον αδερφό σου περίμενα, όχι εσένα. Ήρθα εγώ, το ίδιο κάνει. Δεν χτυπιέμαι με γυναίκες. Να χτυπηθείς μαζί μου θες δεν θες, αλλιώς θα σε σκοτώσω σαν σκυλί. Διάλεξε. Αν ο αδερφός σου δεν έχει το κουράγιο να χτυπηθεί μαζί μου, δεν πειράζει. Να είστε καλά. Σας το χαρίζω. Δεν θέλουμε χάρες από σένα. Ανοίξου και χτύπα. Ανοίξου, είπα. Σήκωσε το όπλο σου, Λιάκο Μπουρνόβα. Μη με καταφρονάς. Σήκωσε το όπλο σου. Θα σε σκοτώσω. Με βλέπεις καλά εδώ? Τύπα. Μπορώ να στο χαρίσω αν μου το ζητήσεις, Λιάκο Μπουρνόβα. Δεν γυρεύω χάρες ποτέ από κανένα. Αφού το θέλεις τότε. Λιάκο Μπουρνόβα, πού είσαι? Τσαμίτα! Ήρθε η ώρα να πληρώσεις το ταηλίκι σου. Είσαι σωσμένος από παντού. Δεν γλιτώνει. Λιάκο, φύγε. Φύγε. Φωτεινή. Φύγε. Όχι χωρίς εσένα. Φύγε, για σένα ήρθαν. Γρήγορα. Πάρε και το όπλο μου. Γρήγορα. Δρόμο, ψαρί. Μα το σκυλί, μας ξέφυγε. Πίστο το ρε.
τρέξε. Μη στέκεις, ξύπνα τους ανθρώπους σου. Οι ληστές χτυπάνε το Λιάκο. Εσύ τους έστειλες. Πες μου, εσύ τους έστειλες. Μίλα, εσύ τους έστειλες. Παναγίνο Ταρά, είσαι άνανδρος. Ντροπή σου. Α, το σκυλί! Απάνω το ρε! Ποιος είναι? Ποιος είναι εκεί? Εγώ είμαι, αφέντη. Σέλωσε τα λογό μου. Δεν άκουσες? Τέτοια ώρα, αφέντη. Σέλωσε τα λογό μου, είπα! Φωτιά, ρε! Φωτιά, καπτάνιο. Κύριε, μην το θυμάσαι να τη Γεωργής να παιδεύσουμε. Ο Ιταβέλης σου πάει και τη χείρα σου. Ό,τι ανώνυμια υπερήμανο την κεφαλή. Λιάκο Μπουρνόβα! Δεν γλιτώνεις, ρε! Πόσο παρούτι σου μένει ακόμα! Πριν γύρει ο ήλιος, θα περάσεις από το λεπίδι μου! Άτιμο σκυλί! Στραβώστε τον, ρε! Καπετάν Αρβανίτη! Πού είσαι, ρε! Εδώ είμαι! Πάρε τους ανθρώπους σου και φύγε!
Ενώσαμε 4 νοταρά. Τι τσαμπουνάς τώρα. Πράβα να κρυφτείς το κονάκι σου κι άσε μας τη δουλειά μας. Φωτσόρε! Λούφαξε, σκύλε! Μέσα ξεμέσα! Πάρε τα ρεμάλια σου και ξεκουμπήσου! Εγώ διατάζω! Εδώ διατάζω εγώ, μπαμπέζι νοταρά. Φάτε τον ωραία! Μαζί μου, λεβέντες μου, θα τους φάμε. Θα τους πει ο παπάς στα αυτή και ο διάκος στο κεφάλι. Βήμα το θέμα. Αδερφέ μου Λιάκο! Κρατήσου και τους φάγαμε! Καπετάν Αρβανίτη, πού είσαι, λούφαξες! Ατιμένο ταρά, εσύ θα πληρώσεις πρώτα. Φώτια! Παναγίνοταρά, φυλάξου, σε κυκλώνουν! Α, το σκυλί μας λάκησε! Κόφτε του δρόμο! Παναγίνοταρά, κρατήσου και έρχομαι! Να τ' κόψουμε, καπτάνιου! Παναγιά μου, βάλ' το χεράκι θα τον καθαρίσου. Ακόμα βέσεις με έφαγε.
Νοταρά, τι χαμπάρια, ρε. Τόσα από μένα χαιρετίσματα στον κάτω κόσμο. Γιάκο Μπουρνόβα, ξεμήτα μπορείς, ρε. Ήρθε η τελευταία σου ώρα. Όχι στο ψαχνό, καπετάνιο. Να τον κουδάρουμε ζωντανό. Παράτε τον στο ψαχνό, ρε. Πάτε το σκύλο! Φυλάξου, καπτάνι! Αχ, μανούλα μου. Αχ, τι πάθαμε. Αχ, λιοντάρι μου, φάγανε η παπέσκα. Βοήθα με, Παναγία μου. Άλλοι, στον τόπο, γιατί σ' άφαγα. Συγχώρα με, Θεέ μου, ήμαρτον. Μη, παππούλη μου, δεν φταίω. Ας την τουφέκα. Και τώρα, απ' τα αυτή και στο δάσκαλο. Έλα. Σας αφήνω για ώρα, χωριανή μου. Πάω στον κάτω κόσμο. Πες το μου, ωραία. Δεν πάω σαν παλικάρι. Να είστε καλά, ωραία. Μην κλαις, αδερφή.
Ακούσα την πηγή την αδερφή σου, Ρελιάκο. Ασώψα την περηφάνεια. Αυτή τα φταίξε όλα. Θέλω, Ρελιάκο, να με θάψετε μαζί της. Δίπλα της. Αφού δεν τη συντρόφεψα στη ζωή, να τη συντροφεύω κάτω από το χώμα. Έκαστος την εαυτού γυναίκα ούτως αγαπάω σε αυτόν. Η δε γυνή είναι να φοβείται τον άντρα. Τ' άκουσες αυτό, καιρα περήφανη? Δεν τ' άκουσες, Για ξαναδιάβασέ το. Η δε γυνή είναι να φοβείται τον άντρα. Το καιρό εκείνο γάμος εγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και είναι η μήτρη του Ιησού εκεί.